Λοιπόν, ένας από τους δύο τρόπους που μπορείς να συνδέσεις αντιστάσεις είναι η λεγόμενη σύνδεση σε σειρά. Στο κύκλωμα βλέπεις μια αντίσταση 10 ohm, στα άκρα της οποίας έχουμε βάλει μια τάση 100 volt. Αν μετρήσουμε το ρεύμα που περνάει από το κύκλωμα είναι 10 ampere, ενώ η τάση που επικρατεί στα άκρα της είναι η τάση της πηγής και είναι 100 volt. Μπορούμε σε αυτή την αντίσταση να συνδέσουμε μια δεύτερη αντίσταση, κατά τέτοιο τρόπο ώστε τα άκρα τους, όπως λέμε, να μην είναι κοινά. Δηλαδή, στο κύκλωμα, το ρεύμα που ξεκινάει από το θετικό πόλο δεν συναντά διακλάδωση και περνάει και μέσα από τις δύο αντιστάσεις. Αν υποθέσουμε ότι η αντίσταση που συνδέουμε είναι 40 ohm, τότε μπορούμε να παρατηρήσουμε τα εξής. Καταρχήν, το ρεύμα που κυκλοφορεί στο κύκλωμα είναι 2 ampere. 2 ampere είναι το ρεύμα τόσο στην αντίσταση των 40 ohm, όσο και στην αντίσταση των 10 ohm. Δηλαδή, το ρεύμα που κυκλοφορεί στο κύκλωμα είναι κοινό. Ίδιο ακριβώς και με το ρεύμα που περνάει από τη μία και με το ρεύμα που περνάει από την άλλη. Αν όμως μετρήσουμε την τάση στα άκρα τους, τότε θα δούμε ότι η τάση στην αντίσταση των 40 ohm είναι 80 volt, ενώ η τάση στα άκρα της αντίστασης των 10 ohm είναι 20 volt. Το άθροισμα των δύο κάνει 100 volt, δηλαδή το άθροισμα των τάσεων, των δύο αντιστάσεων δίνει την τάση της πηγής, όμως η τάση στις δύο αντιστάσεις είναι διαφορετική. Αν αντιμετωπίσουμε το κύκλωμα τις δύο αντιστάσεις αυτές σαν μια ενιαία αντίσταση, τότε μπορούμε να τις αντικαταστήσουμε από μία που είναι το άθροισμα των δύο. Το αερολικό, όπως λέμε, δηλαδή το άθροισμα των δύο αντιστάσεων, θα είναι 40 και 10, 50 ohm. Η συνδεσμολογία λοιπόν σε σειρά συνολικά σημαίνει ότι το ρεύμα στις αντιστάσεις είναι το ίδιο, η τάση είναι διαφορετική και οι αντιστάσεις μπορούν να αντικατασταθούν από μία που είναι το άθροισμα των δύο. Το applet αυτό υπάρχει στο blog του φροντιστηρίου, μπορείς να αλλάζεις τις αντιστάσεις και να μετράς μόνος σου τα ρεύματα και τις τάσεις που υπάρχουν στο κύκλωμα. Καλή επιτυχία!